Γεια σου φίλες και φίλοι του καναλιού. Ένα ακόμη vlog, νούμερο 2. Νούμερο 2. Με τον Άγγελο φίλε. Αυτή τη φορά είναι και ο Άγγελος. Είναι σύντομα τα δύο μεταξύ τους, γιατί έχω να σας ανακοινώσουμε ένα πράγμα που ντρέπομαι γι' αυτό. Κυρίως εγώ. Αυτός. Αλλά εντάξει, είμαστε καινούργοι στον χώρο του YouTube. Ποιος θα το ανακοινώσει? Λοιπόν, ας το λέω εγώ. Κάνει μια βλακεία. Έκανε. Ναι, και ανέβαζα το βίντεο που να είναι. Οπότε το κανάλι μας τέλος πάντων αλλάζει link. Βασικά δεν ήταν κανάλι. Ήταν άστο, δεν χρειάζεται να μάθουν τι είναι. Δεν χρειάζεται, εντάξει. Τώρα που είναι κανάλι επισήμου. Δεν θα μάθετε λεπτομέρειες. Λοιπόν, το επίσημο κανάλι είναι από κάτω στο description. Έτσι λέγεται το σχολιάκι. Εντάξει. Έτσι λέω το σχολιάκι. Εντάξει, το έχω ξαναπεί, δεν ξέρω αγγλικά. Γι' αυτό το λέω. Εντάξει. Δεν ξέρει καλά αγγλικά. Δεν ξέρει καλά αγγλικά. Οπότε όλα τα βίντεο λίγο θα αργήσουνε. Όχι πως είστε και πολύ προς το παρόν για να... Γιατί πρέπει να ανεβάσω και τα προηγούμενα, Άγγελε. Για να είναι όλοι μαζί. Δηλαδή τώρα από ό,τι καταλάβαμε έχουμε κάνει ένα καινούριο κανάλι. Έχουμε κάνει καινούριο κανάλι. Ναι. Τι άλλο να πούμε, κάναμε Σελίδα στο Facebook και λογαριασμό στο Twitter. Στο Twitter, Facebook. Βασικά, ναι, περίπου. Αφήστε το πάλι όπως είναι κατανεμημένα. Τα links είναι όλα από κάτω. Όλα. Ναι. Σίγουρα μην ξέχασες κανένα. Θα τα βάλω. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε ανεβάζω τα πρώτα βίντεο στο καινούργιο το κανάλι. Θα ανεβάσει. Ανεβαίνουνε. Α, κάτι ακόμα. Θα βάλουμε βασικά τα βίντεο όλα μαζί ή πάλι Δευτέρα. Τα πρώτα, όλα αυτά που έχουν ανεβεί μέχρι τώρα. Τα πρώτα όλα μαζί. Μέχρι το έκτο, αν δεν κάνω λάθος. Πέμπτο. Ή έκτο. Και το vlog το πρώτο θα ανεβούν όλα μαζί. Το πρόγραμμα από εδώ και πέρα θα είναι Τρίτη και Σάββατο. Εγώ αναλαμβάνω το Σάββατο, Τρίτη γιατί το Σάββατο δεν. Ναι. Μην παίρνεις και όργο γι' αυτό. Τρίτη και Σάββατο βράδυ. Ναι. Βράδυ. Γιατί να μην το κάνουμε τόσο Δευτέρα. Γιατί δεν το Την κάνουμε. Τρίτη, κατάλαβες. Τρίτη Σάββατο βράδυ. Καλά, Τρίτη Σάββατο βράδυ λοιπόν. Βραδάκι κατά τις 11 το νωρίτερα. Θα έχετε βιντεάκι. 11 το νωρίτερα. Και... Α, κάτι ακόμα. Θα ανέβει και τις 11 θα το βάσεις. Στις 11 θα το βλέπουν αυτοί. Εγώ θα το ανεβάζω πρωί. Ναι, γιατί όλοι το λένε, το YouTube δεν ανεβάζει και γρήγορα. Όχι φίλε, κάνεις λάθος. Παιδί Το και κρατάει. YouTube, όχι βέβαια. Δεν φταίει το YouTube, φταίνει οι ελληνικές γραμμές. Έστω. Ανεβαίνουν με ένα Mbps. το δευτερόλεπτο. Το S, το second. Δεν πειράζει. Ένα Mbps. Ναι. Ό,τι καταλάβετε. Ναι. Εντάξει. Άμα ζείτε ένα, το γατάκι. Είμαστε και φιλόζωοι. Φέρτο, δεν πειράζει. Πώς το πιάνεις έτσι να Έτσι πιάνουμε τα γατιά. να μας βάλουμε Το γατάκι μας. Είναι ο... Ποιος? Ο Φλάφης. Αυτά λοιπόν, έτσι έχω τίποτα άλλο. Είναι λίγο φλού το βίντεο, αλλά... Δεν κάνουμε, ήταν τελευταία στιγμή γιατί... Ναι, είναι τελευταία στιγμή γιατί το ανακάλυψα εγώ ευτυχώς. Κάτσε να το στείλω. Αυτό κατάκι μου. Ναι ρε, έτσι τα πιάνω τα γατιά. Είναι... Πώς θα το βγάλουμε. Ποιο? Το γατί. Γράψτε από κάτω στα σχόλια, πώς θέλετε να το ονομάσουμε. Ναι, όντως. Το σχόλιο με τα περισσότερα like θα βγει και τώρα. Α, ναι. Ναι. Θέλουμε και like. Θα δούμε σχόλια βασικά. Δεν θα αφήνει σχόλια, παράπονο. Αυτά. Ναι, Αυτά. κάτι ακόμα. Άντε πες και αυτό. Άγγελε. Γιατί το βγάλουμε vlog. Έτσι λέγεται, δεν το βγάλω εμείς. Αλήθεια. Όλοι έτσι το λένε. Γεια Δεν σας. κάνω μόνο εγώ fail ερωτήσεις τελικά. Ναι. Τέλος Γεια. πάντων. Γεια σας. Γεια. Πες γεια. Πες γεια Άγγελε. Γεια. Πες γεια Άγγελε. Το γεια. γατάκι είπες τώρα. Εντάξει. Γεια σας. Γεια σου. Το γατάκι. Πώς το βγάλουμε τελικά. Είπα Φλάφης.